Εάν δεν μου δώσεις 99.000 ευρώ, σε δίνω. Τι! Αλήθεια! Και κρατάω και το παιδί. Το παιδί μου! Δηλαδή τώρα πού είναι το παιδί? Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις! Άιντε στο κλείνω, μαντάμ. Τσικ. Πρέπει να πάρεις τη μητέρα σου. Το ξέρω, έχετε μαλώσει, αλλά δεν είναι ώρα για αυτά. Πάρ' την! Μητέρα! Για την Εσμεράλντα με παίρνεις. Την απήγαγαν. Μητέρα! Τι εννοείς απήγαγαν το παιδί? Ποιος σου το είπε? Εκείνος που μιλούσες προηγουμένως. Τι? Ναι. Δεν είμαι καλά, ζαλίζομαι! Χάνω τη γη!